Φιλοξενούμε στην εκπομπή την εκπρόσωπο του Cyprus Diaspora Forum, Στέλλα Κουκούνη. Είναι με αφορμή την πραγματοποίηση του συνεδρίου που θα γίνει το Μάιο. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ, Κατερίνα. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Ένα από τα κορυφαία διεθνή συνέδρια για τη Διασπορά θα γίνει αρχές Μαΐου, αν δεν κάνω λάθος. Πείτε μας ποιος είναι ο στόχος. Βεβαίως. Το Cyprus Diaspora Forum θα λάβει χώρα από τις 6 μέχρι τις 9 Μαΐου στη Λεμεσό, στο Αμάρα το ξενοδοχείο, και θα ολοκληρωθεί με τα Cyprus Diaspora Awards, τα CD Awards, 9 Μαΐου, Σάββατο στο Park Lane Hotel. Ο σκοπός, όπως ανέφερες, είναι να φέρει έτσι πιο κοντά τους Κύπριους και τους Έλληνες της Διασποράς, και τουλάχιστον είχε ξεκινήσει με αυτό το στόχο, αλλά στην τρίτη χρονιά που διαδραματίζεται, που λαμβάνει η χώρα, ο στόχος του έχει πλέον έχει αλλάξει και έχει γίνει μια διεθνής πλατφόρμα που φέρνει κοντά και μαζί τόσο Κύπρους όσο και άλλους ξένους που θέλουν είτε να επενδύσουν είτε να εργαστούν με την Κύπρο και να χρησιμοποιήσουν ή να συνεργαστούν επαγγελματικά με το πλούσιο ταλέντο επαγγελματιών και άλλων που προσφέρει η Κύπρος. Και είναι ενδεχομένως ακόμη πιο σημαντικό αυτή τη χρονική συγκυρία, με την αστάθεια που υπάρχει και τις γεωπολιτικές εξελίξεις, η ενθάρρυνση πρωτοβουλειών, επενδυτών και η συνεργασία ενδεχομένως και με θεσμικούς φορείς και όχι μόνο. Ναι. Βεβαίως, όπως ακριβώς το λες, διότι τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή έχουμε ήδη την εμπειρία της γεωπολιτικής αστάθειας που έχουμε βιώσει προηγουμένως, και όσοι έχουν ενδιαφερθεί και όσοι συμμετέχουν γνωρίζουν πλέον τι μπορεί να προσφέρει η Κύπρος. Δηλαδή, έχει ξεπεράσει το συνέδριο αυτό τα στεγανά της ιδιωτικής πρωτοβουλίας που ήταν του Paul Lambis, που πρέπει οπωσδήποτε να αναφέρουμε τον Paul Lambis, γιατί κάτι τέτοιο δεν έχει, είναι η πρώτη φορά που οργανώνεται και διοργανώνεται στην Κύπρο. Λοιπόν, μιλούσαμε για τη γεωπολιτική αστάθεια για να πούμε ότι η Κύπρος έχει ένα πολύ σοβαρό ρόλο να διαδραματίσει. Έχει φανεί αυτό και σε πολιτικό επίπεδο και σε επενδυτικό επίπεδο. Και αυτό, αν μου επιτρέπεις, που κάνει το συγκεκριμένο φόρουμ να διαφέρει από οτιδήποτε άλλο, είναι το γεγονός ότι συνδυάζει τόσο επενδυτικές ευκαιρίες όσο και την ανάδειξη του πολιτισμού, των τεχνών, της υγείας. Καινοτομία, βεβαίως. Ναι. Πέραν των 200 επιχειρηματιών και επενδυτών. Πέραν των 260, λαμβάνοντας υπόψη τα νούμερα της περσινής συμμετοχής, είχαμε άνω των 2.200 συμμετοχόντων, 260 επενδυτές, 160 ομιλητές, και το πιο σημαντικό, επειδή όλοι πλέον μετρούμε τα impressions που αφήνουν στα μέσα κοινωνικών δικτύων οι εντυπώσεις, σωστά, ήταν γύρω στα 4 εκατομμύρια. Άρα είναι πολύ σημαντική η επίδραση που έχει το συνέδριο αυτό, το φόρουμ αυτό. Ναι. Πόσα χρονιά τώρα πραγματοποιείται? Είναι η τρίτη χρονιά. Η τρίτη χρονιά και έχει από χρονιά σε χρονιά αναπτύσσεται από χρονιά σε χρονιά, και αυτό που θεωρώ χαροποιεί τους διοργανωτές αλλά και όλους εμάς, βασικά ο Πολ τι έχει κάνει. Έχει ξεκινήσει αυτή την πρωτοβουλία, αλλά με τον τρόπο με τον οποίο διοργανώνει το συνέδριο αυτό, επιτρέπει σε κάθε συμμετέχον να αφήσει το δικό του στίγμα. Έτσι ώστε μπορούμε να χαρακτηρίσουμε το event αυτό ότι ο Πολ έχει χτίσει το σπίτι και η κοινότητα το γεμίζει. Άρα βλέπουμε ότι, για παράδειγμα, φέτος θα έχουμε συμμετοχή επίσης και από την κυβέρνηση. Η Υφυπουργός παρά το Πρόεδρο θα συμμετέχει. Υπάρχει έτσι μια συνάρτηση με την πρωτοβουλία των Brain Gain που έχει κάνει αρκετά ενεργά η κυβέρνηση, Minds in Cyprus. Άρα βλέπουμε ότι συνδέονται πάρα πολλοί φορείς, έτσι ώστε όποιος συμμετέχει, είτε πρόκειται για επενδυτή, είτε πρόκειται για ένα νέο που θέλει να πάρει κατεύθυνση, θα έχει πρόσβαση και θα έχει πρόσβαση σε δίκτυα που πολύ δύσκολα θα μπορούσε να βρει σε οποιαδήποτε άλλη διοργάνωση. Είναι και αυτό που διάβασα, ότι γεφυρώνει, αν θέλετε, και δικτυώνει τους Κυπρίους και τους επενδυτές και του εξωτερικού και την κυβέρνηση. Γιατί αν είναι για το καλό της Κύπρου, όλοι πρέπει να συμβάλλουμε σε αυτό. Βεβαίως. Και μέσα από το συνέδριο αναδεικνύεται και η Κύπρος. Αναδεικνύεται και γίνεται πλέον οι Κύπροι, οι Έλληνες της Διασποράς λειτουργούν ως μοχλός ανάπτυξης πλέον. Παρά απλά σαν μια συναισθηματική σύνδεση δικιά τους με την ιδέα που είχαν για την Κύπρο πριν πάρα πολλά χρόνια. Οπότε συνδράμουν σε αυτό. Να αναφέρουμε έτσι κάποια ονόματα που θα συμμετέχουν φέτος, που έτσι είναι λίγο πολύ γνωστά. Ο Θείο Παφίτης
Μάκης, για παράδειγμα, που ήταν στο Dragon's Den, ο Τζον Κυριάκου θα κάνουν keynote speeches και έχουμε πολύ αξιόλογες, εξέχουσες προσωπικότητες τόσο από την Κύπρο όσο και από το εξωτερικό που θα συμμετέχουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία, ευχόμαστε. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.